στην πρώτη εθνική. Με τη νίκη του αυτή, το συγκρότημα του Μπάμπη Τενέ διατήρησε το αίτητο για τέταρτη συνεχόμενη αγωνιστική, έχοντας συγκεντρώσει ταυτόχρονα συνολικά 8 βαθμούς. Κάναμε μια πάρα πολύ σπουδαία νίκη, μια νίκη που κατά πολύ μεγάλη πιθανότητα θα μας οδηγήσει στη σωτηρία. Μετά από την νίκη που κάναμε την προηγούμενη αγωνιστική, καταφέραμε και κερδίσαμε μια πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Ηρακλής. Με τη μεγάλη του αυτή επιτυχία, ο Ακράτος καρφάλωσε στους 22 βαθμούς και πλέον βρίσκεται στη 14η θέση του βαθμολογικού πίνακα, ένα βαθμό πίσω από το Μάρι και τρεις πάνω από τον Πανιλιακό. Ο Ηρακλής από την πλευρά του δεν εκμεταλλεύτηκε τις ήττες του Πανιωνίου και της Χαλκιδόνας, χάνοντας πολύτιμο έδαφος στη μάχη για το κύπελλο UEFA. Μετά την ήττα του αυτή, ο Γυραιός συμπλήρωσε τις 7 σε δυσάριθμες επισκέψεις του στο Λεκανοπέδιο. Το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης σημείωσε ο Στάθης Στεφανίδης στο 48ο λεπτό της αναμέτρησης με εύστοχη εκτέλεση πέναλτι. Η απόφαση του διαιτητή Δαμιανού να υποδείξει την εσχάτη των ποινών προκάλεσε τις έντονες διαμαρτυρίες των παικτών του Ηρακλή. Την πρώτη καλή ευκαιρία στον αγώνα δημιούργησε ο Ηρακλής στο 20 με την κεφαλιά του Κατσιαμπή να εξουδετερώνεται εντυπωσιακά από τον Μπαρτζόκα. Τη μεγαλύτερη ευκαιρία όμως για να ανοίξει το σκορ στο πρώτο ημίχρονο την έχασε ο Ακράτητος όταν στο 36 κεφαλιά του Ηλιόπουλου σταμάτησε στο οριζόντιο δοκάρι του Κελπέκη. Σίγουρα η φάση του πέναλτι δεν είναι, είμαι κατηγορηματικός. Απλώς ήταν σε ένα πολύ καθοριστικό σημείο του αγώνα και ενέργησε πολύ αρνητικά για μας. Σε ένα παιχνίδι βγαλμένο από Western, η προοδευτική φλέρταρε επί 93 λεπτά με τη Β' Εθνική. Το γκολ του Πάρη Ανδράλα στις καθυστερήσεις όμως αναπτέρωσε τις ελπίδες της ομάδας του Σούλη Παπαδόπουλου για παραμονή στη μεγάλη κατηγορία. Η προοδευτική γύρισε ένα παιχνίδι το οποίο για μένα δεν γυρίσει ποτέ και μπορεί να το γυρίσει μόνο η παίκτης προοδευτικής και ο προπονητής της και καμιά άλλη ομάδα. Πεσμένη ουσιαστικά, ο κόσμος από πάνω, κρεμασμένος, να αποδοκιμάζει. Και όμως εμείς γυρίσαμε αυτό το μάτσο.